Περνάμε σε μια ακόμη τιμητική διεθνή διάκριση για έναν πολίτη της Ακριτικής Θράκης. Πρόκειται για τον Γιώργο Ταρσούδη, ζει και εργάζεται στην Αλεξανδρούπολη. Παρά το γεγονός ότι η ενασχόλησή του με την αστροφωτογραφία είναι ερασιτεχνική, κατάφερε να αποσπάσει το τρίτο βραβείο σε διεθνή διαγωνισμό αστροφωτογραφίας που διοργάνωσε το Μουσείο του Γκρίνουιτς. Αυτή είναι η φωτογραφία που βραβεύτηκε, είναι από το νότιο. Το τρίτο έπαθλο καλύτερης αστροφωτογραφίας σε διεθνή διαγωνισμό που διοργάνωσε το Μουσείο του Γκρίνουιτς και στον οποίο συμμετείχαν 2.000 αστροφωτογράφοι από όλο τον κόσμο με 6.000 φωτογραφίες, κατέκτησε ένας Αλεξανδροπολίτης ερασιτέχνης αστρονόμος. Ο Γιώργος Ταρσούδης είναι από τους λίγους Έλληνες που έχουν διακριθεί διεθνώς. Ξεκίνησε την ενασχόλησή του με την αστροπαρατήρηση τυχαία πριν από 6 περίπου χρόνια. Έχω και άλλες διακρίσεις. Είναι οι διακρίσεις. Έχω 44 lunar photo of the day στον κόσμο, δηλαδή 44 φορές για μια ημέρα επιλέχθηκε η φωτογραφία μου σε ένα site που είναι καθαρά για τη σελήνη. Το νεφτόνιο τηλεσκόπιό του δεν είναι από τα ακριβά. Ωστόσο, παρατηρούμε τις νεφώσεις, τις ζώνες, τις ταινίες. Στο Δία βλέπουμε αυτά. Στον Άρη βλέπουμε πότε έχει καταιγίδες ή διάφορες άλλες ζώνες, περιοχές στην επιφάνειά του. Για τον Γιώργο Ταρσούδη, η ενασχόληση με την αστροπαρατήρηση αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητάς του. Δεν ασχολούνται τόσο, δεν θέλει να έχεις πάρα πολύ πάθος. Δηλαδή, εγώ τώρα μπορώ να κάτσω να μην κοιμηθώ καθόλου και να πάω το πρωί κατευθείαν στη δουλειά. Σαν γονιός, πώς αισθάνεστε που ο ιός διακρίθηκε σε υψηλό επίπεδο? Το χαίρομαι πάρα πολύ. Βλέπετε με τι ενθουσιασμό ήρθα πάνω. Σήμερα στην Ελλάδα με την παρατήρηση και τη φωτογράφηση των αστεριών ασχολούνται περισσότερα από 10.000 άτομα.